με το βίντεο παρακαλώ. Είναι το βίντεο και θα τους δείξει. Λοιπόν, τώρα για το Παναθηναϊκό Σπάο, επειδή βλέπω ξύνεστε όλοι να ακούσετε, θα σας πω. Το πρόβλημα του ΠΑΟΚ ήταν δύσκολο γιατί δεν έπαιζε ο Καμάρα, το ξέρουμε αυτό το πράγμα, μεγάλη απουσία. Φάνηκε και στο γήπεδο. Πάλι καφενείο άκουσες. Λοιπόν, έλα ρε μαλάκα, εσύ πας σε κάποιο ψυχίατρο, έχεις πρόβλημα βρε μαλάκα. Σε έχω γραμμένο στα... Άντε να μην πω που δεν σε έχω γραμμένο. Εσένα ακούω μαλάκα, κοιμισμένε τενεκέ, όρεξε. Πες, άμα μου πεις έναν λόγο για να σε ακούσω εσένα, έναν λόγο. Ούτε για να γελάσω θέλω να σε ακούω ρε μαλάκα, όλο μαλακίες λες. Εγώ μπήκα 5-6 φορές σε όλη την ιστορία, γιατί μου είπανε δες. Και τι να δω βρε μαλάκα, όλα τα λάχανα τα έχεις μάθει εκεί πέρα τώρα μαλάκα τώρα. Και να σε πω και κάτι για να το κλείνουμε αυτό. Κάποιους ακροατές που είχες εκεί, δεν ξέρω άμα συνεχίζουν και παίρνουνε, τους έδιωξα εγώ και τους έχεις. Στο λέω να το ξέρεις κι αυτό. Τους έδιωξα εκεί κάποιους 2-3 που είχα ακούσει τότε όταν άκουγα, τους έδιωξα από τις δικές μου εκπομπές και τους πήρες εσύ. Μαζεύτηκαν σε σένα. Στο λέω να το ξέρεις. Μην νομίζεις έχεις τίποτα εκεί ποιότητα. Άντε τώρα. Δεν κατακρίνω όλο τον κόσμο. Μπορεί να έχει και σωστά παιδιά εκεί μέσα, για το όνομα του Θεού. Αλλά κάποιοι από αυτούς λέω. Λοιπόν, το πρόβλημα... Θα τη δώσει με τη μία ρε φίλε. Μία πάσα ρε. Ασχολείσαι και μετά. Εσύ θα ασχολείσαι για κάτι που κάνεις καλά. Την μπάλα την έχασε. 50 φορές την είδαμε τη βάση. Και τη σχολιάσαμε κιόλας. Εσύ συμφωνείς δηλαδή ήταν... Τι? Το ένα λάθος έγινε μετά. Πού ήταν ρε μαλάκα να ζητήσουμε. Δώσ' την μπάλα να φύγει από εκεί μακριά ρε. Στο κέντρο του γηπέδου είναι ρε. Άντε μα... Πρέπει να ψάξει κάφο. Όχι να κάνει το λάθος και να χάσει την μπάλα. Που δώσε 10 εκατομμύρια και τον Σβιντέσκι για να πάρει το Σαμάτα, αλλά ο ΠΑΟΚ θέλει 20 εκατομμύρια. Τρολάρι. Το καλύτερο παιχνίδι που έχει κάνει στην ιστορία του, στη ζωή του είναι ο Σβιντέσκι αυτό. Άντε να πάρει ο επόμενος, έλα, τα λέμε. Σας στείλαμε Κάτσε, σας στείλαμε Πούγκουρα, σας στείλαμε Μιστακίδη, σας στείλαμε Τσαβεράρη. Δεν πήγε από τον ΠΑΟΚ, πήγε από τον Ολυμπιακό. Σας στείλαμε να πούμε Ίνκασον πήρατε. Λοιπόν, του παίκτη του ΠΑΟΚ. Τα παίρνετε με ητέ. Πήρατε τον Μαουρίσιο. Λιμιό. Ναι, πήρατε Λιμιό. Μια ενδεκάδα παίκτες θα δώσαμε. Τους πήραμε εμείς ότι έπρεπε να τους πάρουμε και τους δώσαμε. Πείτε να ευχαριστώ. Αυτός είναι ο Παναθηναϊκός ρε. Και εσύ χαίρεσαι. Πάμε. Πήρε τον Μπακαγιώτο και τον Σαμάτο Παπ και έδωσε και έστειλε στα λιμά στον Παναθηναϊκό. Τον Ίκασον και τον Σβιντέσκι. Σιώπη μπορούσε να τον πάρει αλήθεια. Έλα ρε τώρα, ο Ίκασον έχει καμιά σχέση με αυτό που είχε ο Πάοκ και Ίκασον. Εντάξει. Δεν χωράγε το Έχουμε τηλεθεατή. Πάμε. Έλα, τηλεθεατή. Καλησπέρα. Πάμε στο επόμενο κουτί. Μανάβη θα σε πρίξω κατά... Πώς και δεν πήρε πρώτος Ο αυτό. ΠΑΟΚ τώρα ποιον έχει στα στόπερ καλύτερο. Τώρα δεν μιλάμε για το τώρα. γονόμο. Τον πρόλαβε άλλο το τηλέφωνο, γι' αυτό δεν πρόλαβε. Στα στόπερ τώρα ποιον έχει ο ΠΑΟΚ καλύτερο από τον Ίγκασον. Τώρα δεν τον έχουμε τώρα ρε. Τι έκανε προχθές στο πρώτο γκολ. Τον Βιεντέσκα. Ναι, Βετέσκα. Τρογονόμος το Βαρδάρι. Σταματάμε και αφήνουμε δάσκαλο με Μίτσο. Απολαύστε. Λοιπόν, φίλε Τζόρνταν, σ' άκουσα που έλεγες πριν ποιοι παίκτες του ΠΑΟΚ έχουν περάσει από τον Παναθηναϊκό. Ναι. Δεν σ' άκουσα όμως να γυρίσει να πεις για το 8-9 που βρωμάγαν τα χνότα σας πίνα και σας αγόραζα παίχτες. Άκουσε με λίγο. Για να ξεχρεώνετε από τα χρέη. Άκουσε με λίγο, μισό λεπτό λίγο. Αυτούς δεν τους αναφέρει. Άκουσε με λίγο τώρα, με κάνεις τώρα ότι κάνουν οι άλλοι. Ξαφνικά να τελειώσω. Άκουσε με λίγο. Όχι, θα σ' ακούσω όταν μ' ακούσει. Περίμενε λίγο. Όταν μ' ακούσει. Περίμενε λίγο. Έχω τοποθετηθεί και έχω πει τα τελευταία 15 χρόνια. Άσε τα τελευταία να τελειώσω ρε αδερφέ και πες ό,τι θες μετά. Για τον Παναθηναϊκό που τον μικρίνατε τόσο πολύ. Αυτά είπα. Ρε άσε ποιος το μίκρονε, μεγάλωσες εσύ τώρα. Παλιά δεν υπήρχε μεγάλωσες, από πού και ως πού μεγάλωσε. Παλιά δεν υπήρχε ΠΑΟΚ διοικητικά. Από πού και ως πού μεγάλωσε εσύ. Βέβαια μεγάλωσα. Μεγάλωσες και τη λες τον Άρη. Μπορείς εσύ να μιλήσεις ΑΕΚ Παναθηναϊκό Ολυμπιακό. Τι να κάνω. Εσύ μεγάλωσες για να μιλάς στον Αριανό. Όχι, κάτι μπορείς να μιλάς σε ΑΕΚ Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό. Με τον Παναθηναϊκό στείλω, φυσικά εννοείται θα στείλω. Τι να μου πεις ρε αδερφέ, τι να μου πεις. Καταρχάς δεν έχεις κουνήσει Champions League σε τόνι. Έχω σώσει κατηγορία. Να μιλήσεις τι. Το που δεν έπεσε σαν Β' Εθνική είμαι εγώ. Άντε, σοβαρά μιλάς. Για δες αν ψήφισες ή όχι. Πολύ σοβαρά μιλάω. Ο Σαββίδης δεν ψήφισε. Με το Πας Γιάννενα
Τα θυμόμαστε, άσε τώρα τις παπάντες. Άμα δεν ήταν ο Σαββίδης, άκουσε με λίγο ρε, ποιος Σαββίδης ρε αδερφέ. Να μαθαίνεις. Πότε, για βάλε κάτω και δες πότε ψήφισε ο Σαββίδης. Άκου λίγο. Παραμυθατζίδες όλοι. Άκου λίγο. Γίνανε 3 συνεδρίες Super League. Στην πρώτη δεν έγινε απαρτία. Εμένα στη Super League απαρτίδες με την ΕΠΟ έχεις εσύ που πας και κάνεις βιντεάκια. Εγώ θα σου πω κάτι. Είμαι εγώ τώρα εδώ πέρα σε άλλο πανελίσιο. Για να μου ζητάς εμένα, για να μου ζητάς να βάλουμε τραπέζι μαζί. Περίμενε. Αφού θέλεις να σε χαμηλώ. Να μιλήσω δάσκαλος στο κομπί. Γίνανε. Εγώ άμα κάτσω να φάω, δεν θα φάω καλαμαράκι. Έλα κόφτωνα, δεν μπορώ ρε. Δεν μπορώ. Να κάνουμε διάλογο. Βγήκες να κάνουμε διάλογο τώρα. Να μ' ακούς πρώτα. Τι διάλογο. Δεν κάνεις διάλογο. Όχι, τι να σε ακούσω τι. Ωραία, Δημήτρη, 2 λεπτά μιλάει ο Τζόρνταν, μετά μιλάς εσύ, δεν σε διακόπτη. Να το πάμε έτσι. Εγώ ένα λέω, λεπτό υπομονή, 1 λεπτό. Πριν το Σαββίδη εποχή, μπορεί να λέει ότι θέλει, έχει δίκιο. Πριν το Σαββίδη εποχή. Έχει απόλυτο δίκιο. Δεν υπήρχε ΠΑΟΚ διοικητικά. Με γούμενους, με προηγούμενους, με πιο προηγούμενους και με τέτοια και με το κάθε τυχοδιώκτη να πούμε, λογικό είναι. Οικονομικά αδύνατος ο ΠΑΟΚ είχε προβλήματα. Οικονομικά. Λογικό είναι αυτό το πράγμα, δεν μας λέει κάτι, αλλά δεν σημαίνει ότι ο Παναθηναϊκός πιο παλιά δεν είχε παράγκες με Βαρδινογιάννη και με τέτοια, επειδή είσαι παλιούς σε σαπό κιόλας. Με το Σαββίδι όμως, που ήθελε να καθαρίσει το ποδόσφαιρο και θέλει ο άνθρωπος, στη Β' Εθνική όταν εσείς πήρατε το 2010, πετάξατε 100 εκατομμύρια για να πάρετε ένα ντάμπ και χρεώσατε την ομάδα σας, να τα λες στον κόσμο αυτά, στους καινούργιους να μαθαίνει. Φτάσατε στα μνημόνια και κοντέψατε να πέσετε κατηγορία διότι δεν μπορούσατε να κάνετε μεταγραφές, φίλε. Δεν μπορούσατε να πάρετε άδεια. Τα χρέη ήταν πολλά και δεν μπορούσατε να πληρώσετε, δεν ήταν να πάρετε άδεια. Και κάνανε, για να αλλάξει ο κανονισμός αδειοδότησης, έπρεπε να γίνει απαρτία Super League από τα 3/4 των ομάδων για να ψηφίσουν αλλαγή του κανονισμού. Τον προηγούμενο χρόνο σε πληροφορώ έπεσε ο Ηρακλής με τον ισχύο κανονισμό τότε. Γίνεται μου λες μια απαρτία, δεν συμπληρώνονται. Για πλαστά έγγραφα, γίνεται δεύτερη απαρτία. Ένα λεπτό ρε, να ολοκληρώσω για μιλείς. Ένα λεπτό. Ήτανε 16 ομάδες. Για να γίνει η απαρτία πρέπει να μαζευτούν οι 12. Δεν μπόρεσε να συμπληρωθεί το 12 το νούμερο. Τη δεύτερη φορά πάλι δεν συμπλήρωσε και την τρίτη φορά όλοι περιμένανε τα χίλια του Σαββίδη τι θα πει. Κάποιες ομάδες που μπορούσε να τις επηρεάσει έτσι λεκτικά γιατί τους εφόντουσαν να κατέβουνε γιατί δεν πήγαιναν να ψηφίσουνε. Και κατέβασε κάποιες ομάδες όπως η Κέρκυρα, όπως ξέρω εγώ κάποια άλλα σωματεία και πήγαν και έγινε απαρτία και άλλαξε ο κανονισμός. Απλά πράγματα και έγινε μετά να πάρεις άδεια αλλά με περιορισμό στις μεταγραφές και σε αυτά. Έτσι σώθηκε ο Παναθηναϊκός. Εντάξει Δημήτρη, ολοκλήρωσες. Λοιπόν, underdog, δεν σε διακόπτει κανένας. Λοιπόν, καταρχάς Σαββίδης δεν έχει ψηφίσει ποτέ υπέρ του Παναθηναϊκού. Και όσο στοίχημα όχι ένα τραπέζι, σε βάζω αδερφέ ό,τι θες. Ο ΠΑΟΚ δεν μπορούσε να το ψηφίσει, κατέβασε τις ομάδες του ΤΑΠΑ, δεν τα κατάλαβε. Δεν πειράζει, να πει αυτό. Σε ακούω, έχεις μία έπαρση, μιλάς για τον ΠΑΟΚ, κάνεις εκεί πέρα ότι γνωρίζεις πράγματα, αλλά δεν γυρίζεις να πεις ρε αδερφέ. Όταν ο Σαββίδης ανέλαβε τον ΠΑΟΚ και είχε τα χρέη, τι ψαλίδι έφαγες εσύ από την κυβέρνηση για τα χρέη σου, μπορείς να μου πεις? Θα με αφήσεις να μιλήσω, δεν θα με διακόψεις. Σε ρωτάω, να πάντα. Περίμενε κάποια χρόνια για να περάσει η νομοθετική ρύθμιση που πέρασε η κυβέρνηση, να φύγουν οι τόκοι και οι προσαυξήσεις και να πληρώσει το αρχικό κεφάλαιο. Όχι μόνο για τον ΠΑΟΚ, για όλη την Ελλάδα, όσοι χρωστάγανε. Τότε μπορούσαν να μπουν όλοι μέσα. Επειδή ο Παναθηναϊκός ποτέ δεν έχει φάει ψαλίδι στα χρέη του, αδερφέ, ποτέ όμως, όλες οι άλλες ομάδες έχουν φάει ψαλίδια και όπως και ο Παναθηναϊκός είναι η μόνη ομάδα που τηρούνται όλοι οι νόμοι και οι τιμωρίες επάνω του μέχρι το τελευταίο γράμμα και σωστά. Εγώ θα σε ρωτήσω τώρα. Μα δεν είχες χρέη στην εφορία. Ο ΠΑΟΚ. Δεν απαντάς. Τι δεν είχα? Χρέη στην εφορία είχες? Πώς δεν είχα χρέη? Πού τα είχες στην εφορία? Τώρα που τι ήτανε? Πώς? Του Τσίκερ που βρήκε τι ήτανε? Στην εφορία? Ναι βέβαια. Είχες χρέη στην εφορία ο Παναθηναϊκός? Βέβαια, ο Αλαφούζος, βέβαια. Ναι, αλλά δεν έκανε ο Παναθηναϊκός μείνει στο κράτος. Έλα ρε, μην Πάω και έκανε μείνει στο κράτος. Γιατί, συγγνώμη,
Η επιτροπή που είχε συσταθεί μέσα στη Βουλή. Η επιτροπή που είχε συσταθεί μέσα στη Βουλή και είχαν καλέσει μόνο τον Αλαφούζο τυχαίως, κανέναν άλλο πρόεδρο. Λοιπόν, και ο Κασιδιάρης του έλεγε ότι όσο είμαι εγώ μέσα στο κοινοβούλιο, ο Παναθηναϊκός γήπεδο δεν θα κάνει, τα θυμάσαι? Θυμάσαι τι παρουσίαζε, τι αποδεικτικά στοιχεία παρουσίαζε ο Αλαφούζος σε αυτή την επιτροπή για τα χρέη, για τα πλοία του, για τα δάνεια των εταιριών του? Όχι, δεν θυμάμαι. Αυτά τα θυμάσαι, τα έχεις δει? Λοιπόν, κάτσε, διάβασε δεν τα είδα και δεν τα ξέρω. Μπράβο, διάβασε τα, υπάρχει και στο YouTube βιντεάκι. Η επιτροπή που τον έχουν φωνάξει. Λοιπόν, δεν θα λέτε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, ο ΠΑΟ βασικά είναι πολύ μικρή ομάδα. Καλά, μπροστά στο Παναθηναϊκό ειδικά είσαι πολύ μικρό. Είσαι ευνοούμενος της πολιτείας και εσύ. Θέλω να μου πεις λοιπόν, με την παράγκα του Βαρδινογιάννη, πώς γίνεται εγώ να πήρα 6 πρωταθλήματα? Δεν είχες την καλύτερη ομάδα για να πάρεις παραπάνω? Ποια ομάδα ρε αδερφέ, άμα έχω παράγκα τυχαίζω την ομάδα? Παράγκα, τι νομίζεις, σε ρωτάω κάτι τώρα. Σε ρωτάω, πες μου πώς γίνεται και πώς γίνεται με την παράγκα μου να πάρεις εσύ πρωτάθλημα? Γιατί να μην πάρω εγώ, δεν είχα καλύτερη ομάδα? Στο Ολυμπιακό στάδιο σε κέρδισα με τον Πάπριτσα. Στο Ολυμπιακό στάδιο σε κέρδισα με τον Πάπριτσα. Δεν είχα καλύτερη ομάδα. Παλικάρι, σε ρωτάω κάτι. Και εγώ σε απαντάω, ρε. Στο Ολυμπιακό στάδιο στην έδρα σου σε κέρδισα με τον Πάπριτσα. Εκεί το χρόνο. Ναι, νίκησες. Σε ρωτάω όμως, τη Ρεάλ Μαδρίτης να είχες, τη Ρεάλ Μαδρίτης, αν είχαν την παράγκα δεν πήγαινες πουθενά. Ο ΠΑΟΚ είχε καλύτερη ομάδα, φίλε. Αφήστε 4 έβαλα στον ημιτελικό κυπέλλου. Αφήστε το Παναθηναϊκό 4 έβαλα στον ημιτελικό κυπέλλου και το χρόνο. Με ντοκουμέντα σε μιλάω. 4-0 στον ημιτελικό κυπέλλου. Εγώ σου μιλάω με ντοκουμέντα και δεν ξέρεις τίποτα. Ρε, μιλάω για πρωτάθλημα του ΠΑΟΚ. Πώς πήρε πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ? Σου λέω, γκολ σε βάζει ο ΠΑΟΚ στο Ολυμπιακό στάδιο και ήμουνα και μέσα με τον Πάπριτσα και 4 σε βάζω στον ημιτελικό κυπέλλου. Ρε παλικάρι, αυτό σου εξηγώ ότι δεν είχα παράγκα όταν το έκανες. Πώς γίνεται, αν είχα παράγκα? Τον κέρδισα. Θέλεις να πούμε για την παράγκα? Καλά ρε, μην μιλάς εσύ τώρα, μαλάκα. Θέλεις να πούμε για την παράγκα που ήρθα στο κύπελλο? Και στο 4-0 στην Τούμπα ήμουνα. Και στο 1-1 που τους δώσαμε το μάτς για να βγουν στην Ευρώπη ήμουνα. Ξέρεις τι σημαίνει παράγκα? Όταν μετά το 2-0 μέσα στη Λεωφόρο στο κύπελλο με Μπέρκ που σε νίκησα και έρχομαι και τρώω την 4 τη σφαγή του αιώνα μέσα στην Τούμπα, αυτό είναι παράγκα, αδερφέ. Εσύ ξέρεις τι σημαίνει παράγκα? Κατάλαβες? Τι να καταλάβω? Εγώ να καταλάβω. Εσύ να τα καταλάβω. Τώρα, αν η τσέπη σου κρατάει κερά για τραπέζι, το λέω σε προειδοποιώ, τρώω πολύ. Άμα θες να βάλεις στίγμα, τρώω πολύ. Το τρόλο μου το πάει. Ένα τραπέζι για τη δεύτερη θέση, Παναθηναϊκός ή ΠΑΟΚ. Και στο τέλος με 4 βαθμούς αβάτζου σε δίνω. Άμα την πάρει ο Χάρης, δεν υπάρχει, ακυρώνεται το τραπέζι. Εγώ το έστειλα στο Χατζηνάκο. Ένα τραπέζι με 4 πόντους αβάτζου σε δίνω. Άκου πολλά λες. Κορδώνεσαι σαν πολλά εσύ λες. Λοιπόν, εσύ πολλά λες. Έστειλα μήνυμα στο Χατζηνάκο. Την επόμενη αγωνιστική στην Τούμπα θα κλαις σαν τον Γεωργούτσο. Με μαύρο δάκρυ. Θα δούμε, θα σε κάνω εγώ να κελαϊδάς. Πρωτάθλημα δεν θα πάρεις, φίλε. Ξέρεις πότε θα πάρεις πρωτάθλημα? Ναι, για πες. Ξέρεις πότε θα πάρεις πρωτάθλημα? Πρώτα θα γίνει ο Βοτανικός. Δεν θα κάνω σαν εσένα 33 χρόνια να πάρω. Μπορεί να κάνεις παραπάνω, δεν ξέρουμε, θα δούμε. Πρώτα θα γίνει ο Βοτανικός. Ναι. Λυκόπουλο ήσουνα και είδες πρωτάθλημα πριν 6 χρόνια. Άσε μας ρε φίλε. Άσε μας ρε φίλε. Μιλάνε όλοι τώρα, μιλάς και εσύ ο Παουτής. Έλα ρε μάνα. Εγώ έχω να πάρω 2 μέρες. Σε χόρευε ο άλλος. Βαρδινογιάννη είχες και σε χόρευε ο άλλος. Εσύ τώρα μιλάς εσύ. Πας εσύ να πας στις... Βαρδινογιάννη είχες και σε χόρευε ο Κοκαλής. Βαρδινογιάννη είχες. Να πεις τι εσύ. Σου είπα, αν είχα εγώ Σαβίδι τότε με τον Κόκαλη θα έπαιρνα 2-3 στα 15 του χρόνια. Εσύ είχες Βαρδινογιάννη και δεν παίρνεις τίποτα ρε μεγάλε. Από εκεί να καταλάβεις για ποια παράγκα μιλάμε. Η πιο καθαρή ομάδα στην Ελλάδα είναι ο Παναθηναϊκός, αδερφέ. Καταλαβαίνω το. Άσχετο είσαι. Και κόψτε να πούμε την παραμύθα αυτή που λέτε. Κόφι.
Έτσι, Στο Χριστό αυτό, των για εγκαταστάσεων, παράκαιες κρατικό γήπεδο σας έδωσε δώρο το κράτος να Ποιο παίζετε εκεί πέρα. κρατικό γήπεδο, ρε Ποια φίλε, τα γήπεδο ξέρεις τι σας σημαίνει κάνει στο διπλή βοτανικό. ανάπλαση. Εσείς είστε Διπλή ανάπλαση. εργαζόμενοι της χώρας. Μιλάει ο Πάκος Γνωρίζεις τι κρατικά σημαίνει γήπεδα. διπλή ανάπλαση. Με το κρατικό της Διπλή Πειραιάς, ανάπλαση, μπάσκετ. ξέρεις τι σημαίνει. Ήταν μαγειρεμένο. Συνήγορος και του Παναθηναϊκού έγινε παιδιά της ΑΕΚ. Μπράβο ρε Χατζηνάκη. Σε ρωτάω διπλή ανάπλαση, ξέρεις τι σημαίνει. Τι ανάπλαση να γίνει ρε. Εδώ Ολόκληρο πέρα γήπεδο ο στο πρόεδρος βοτανικό σου, σας δίνει ο άλλος μπορείς να τώρα. μου πεις ο Και πρόεδρος σου χρηματοδότηση πώς από έχει κάτω. πάρει. Ο πρόεδρος σου από πού και ως πού έχει πάρει το λιμάνι στον Βόλο, για εξήγησε μου. Θα το δεις σε λίγο. Τα ξέρεις αυτά. Θα το δεις σε λίγο. Αυτά τα γνωρίζει Τζόντα. Δικαιώθηκε σωστέ. Θα το δεις σε λίγο. Λοιπόν, Πού μας το έζησε. καληνυχτό, φιλάκια σε όλους. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα με υγεία, παιδιά. Καλή Ανάσταση Δημήτρη. Εδώ, πάντα. Καλή Ανάσταση άλλες. Καλό Πάσχα οι Εβραίοι λένε. Άιντε, σε μάθω και με